Έτυχε ποτέ να δείτε ένα βίντεο στο TikTok και να σκεφτείτε «Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το αποθηκεύσω»? Ή μήπως είστε δημιουργός και θέλετε να έχετε ένα αντίγραφο ολόκληρου του αρχείου σας? Λοιπόν, σε αυτόν τον οδηγό θα τα δούμε όλα αυτά βήμα προς βήμα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ας πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Ο πιο εύκολος και φυσικά επίσημος τρόπος είναι να αποθηκεύσουμε περιεχόμενο κατευθείαν μέσα από την ίδια την εφαρμογή του TikTok. Για να κατεβάσετε ένα κλασικό βίντεο, η διαδικασία είναι ειλικρινά πανεύκολη. Πραγματικά είναι μόνο 3 πατήματα. Βρίσκετε το βίντεο που σας αρέσει, πατάτε το κουμπί της κοινής χρήσης, αυτό το βελάκι, και μετά επιλέγετε «Αποθήκευση βίντεο». Τόσο απλά. Τώρα, για τις δημοσιεύσεις που έχουν φωτογραφίες, τα βήματα είναι σχεδόν τα ίδια. Η μόνη διαφορά, που είναι και πολύ βολική, είναι ότι στο τέλος η εφαρμογή ρωτάει ποιες φωτογραφίες θέλετε να σώσετε. Μπορείτε να τις επιλέξετε όλες ή μόνο συγκεκριμένες. Ναι. Το κλασικό πρόβλημα. Πάτε να πατήσετε αποθήκευση και πουθενά το κουμπί ή είναι γκριζαρισμένο. Αν σας έχει συμβεί, μην αγχώνεστε. Ας δούμε γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό. Είναι σίγουρα από τα πιο συχνά ερωτήματα και ναι, είναι λίγο εκνευριστικό. Ποιος είναι όμως ο πραγματικός λόγος που μπλοκάρει τη λήψη? Κοιτάξτε, συνήθως υπάρχουν 4 βασικοί ένοχοι. Ο πιο συνηθισμένος, ο ίδιος ο δημιουργός έχει επιλέξει να απενεργοποιήσει τις λήψεις για το περιεχόμενό του. Λογικό, θέλει να προστατέψει τη δουλειά του. Άλλες πιθανές αιτίες είναι ο λογαριασμός να είναι ιδιωτικός, να υπάρχει κάποιο θέμα με τη σύνδεση στο ίντερνετ ή, σπανιότερα, να έχει πέσει προσωρινά το ίδιο το TikTok. Λοιπόν, ακόμα κι αν η επιλογή μέσα στην εφαρμογή δεν υπάρχει, δεν χάθηκαν όλα. Υπάρχουν τα λεγόμενα εργαλεία τρίτων, δηλαδή εξωτερικές ιστοσελίδες, που όχι μόνο λύνουν το πρόβλημα, αλλά προσφέρουν και ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Και ποιο είναι αυτό το πλεονέκτημα? Τα περισσότερα από αυτά τα εργαλεία κατεβάζουν το βίντεο χωρίς το υδατογράφημα του TikTok. Αυτό είναι απίστευτα χρήσιμο. Σκεφτείτε το. Αν είστε δημιουργός, μπορείτε να έχετε ένα καθαρό αντίγραφο της δουλειάς σας για το προσωπικό σας αρχείο. Ο τρόπος λειτουργίας τους είναι σχεδόν πάντα ο ίδιος και πανεύκολος. Απλά αντιγράφετε τον σύνδεσμο του βίντεο από το TikTok, πηγαίνετε σε μία από αυτές τις ιστοσελίδες, τον επικολλάτε στο κουτάκι που θα βρείτε και πατάτε λήψη. Το βίντεο κατεβαίνει στη συσκευή σας. Και εδώ φτάνουμε σε ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Το ότι μπορούμε τεχνικά να κατεβάσουμε ένα βίντεο σημαίνει ότι επιτρέπεται κιόλας. Εδώ μπαίνουν στη μέση τα νομικά ζητήματα. Η βασική έννοια που πρέπει να καταλάβουμε εδώ είναι η θεμιτή χρήση ή fair use, όπως είναι γνωστή διεθνώς. Είναι μια νομική αρχή, κυρίως από το αμερικανικό δίκαιο, που λέει ότι σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις, όπως για κριτική, σχολιασμό ή για εκπαιδευτικούς σκοπούς, επιτρέπεται η χρήση υλικού χωρίς άδεια. Για να το πούμε απλά, το να κατεβάσετε ένα βίντεο για να το δείτε αργότερα μόνοι σας, για να πάρετε έμπνευση για κάτι δικό σας, είναι συνήθως εντάξει. Το πρόβλημα ξεκινάει όταν το ξαναανεβάζετε, είτε για να κερδίσετε ακόλουθους, είτε ακόμα χειρότερα για να βγάλετε χρήματα. Αυτό είναι ξεκάθαρη παραβίαση πνευματικών δικαιωμάτων. Και τώρα πάμε στο βαρύ πυροβολικό. Ας αφήσουμε τα μεμονωμένα κλιπ και ας δούμε πώς μπορεί κανείς να κατεβάσει ένα πλήρες, ολοκληρωμένο αρχείο με όλη του τη δραστηριότητα από την πλατφόρμα. Αυτό είναι το απόλυτο εργαλείο για δημιουργούς ή για οποιονδήποτε θέλει ένα πλήρες backup. Και δεν μιλάμε μόνο για τα βίντεο που έχετε ανεβάσει. Μιλάμε κυριολεκτικά για τα πάντα. Το ιστορικό σας, τα σχόλια που έχετε κάνει, τα likes, ολόκληρη την ψηφιακή σας παρουσία στο TikTok. Η διαδικασία είναι απλή, αλλά θέλει λίγη υπομονή. Πηγαίνετε στις ρυθμίσεις του λογαριασμού σας και θα βρείτε την επιλογή «Λήψη των δεδομένων σας». Κάνετε το αίτημα και μετά περιμένετε. Μπορεί να πάρει μερικές μέρες μέχρι το TikTok να ετοιμάσει το αρχείο σας. Όταν το αρχείο είναι έτοιμο, θα λάβετε μια ειδοποίηση. Επιστρέφετε στην ίδια σελίδα και θα δείτε το κουμπί της λήψης. Προσοχή όμως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ο σύνδεσμος λήψης λύγει. Είναι διαθέσιμος μόνο για περίπου 4 ημέρες. Αν περάσει αυτό το διάστημα, πρέπει να κάνετε όλη τη διαδικασία από την αρχή. Λοιπόν, τι κρατάμε από όλα αυτά? Είδαμε ότι η τεχνολογία μας δίνει πολλούς τρόπους να αποθηκεύσουμε περιεχόμενο. Το θέμα όμως δεν είναι μόνο το πώς, αλλά και το γιατί. Το κλειδί είναι πάντα η υπεύθυνη χρήση. Πίσω από κάθε βίντεο, πίσω από κάθε φωτογραφία υπάρχει ένας άνθρωπος, ένας δημιουργός. Ο σεβασμός στη δουλειά του δεν είναι απλά η σωστή επιλογή, είναι η μόνη επιλογή.